Ξέρω ότι ανυπομονείτε, γιατί τώρα μπήκε η Κατερίνα, μπήκε η Άννα, τι να σας πω κι εγώ. 2 λεπτά μόνο να σας καλωσορίσω εκ μέρους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στη μηνιαία συνάντηση των διαλόγων μας. Γιατί για όσους δεν μας ξέρετε και ελπίζουμε να μας μάθετε και να μας αγαπήσετε από απόψε, αυτή η σειρά εκδηλώσεων κρατάει ήδη 1 χρόνο. Είμαστε στους 13 μήνες αισίως και θα συνεχίσουμε, λέμε, δυναμικά και την επόμενη χρονιά και η Άννα θα σας πει περισσότερα για το τι προγραμματίζουμε για τον Ιανουάριο. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Μην φύγετε όταν τελειώσει η Κατερίνα το One Woman Show της, γιατί έχουμε πάρτι μετά με ζωντανή μουσική από τους Vanilla Swing και με μουσικές επιλογές από τον Λάμπη Κουντουρόγιαννη, τον οποίο θα ξέρετε από τους Wedding Singers και από τους Imam Baildi, σήμερα εδώ με την ιδιότητα του DJ Labist. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Ελπίζουμε να το απολαύσετε και καλές γιορτές σε όλους. Άννα, Κατερίνα. Ευχαριστούμε πολύ, Λένια. Καλώς ορίσατε. Καλώς ήρθατε όλοι και όλες, όσοι και όσες είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Πριν σε καλωσορίσω επίσημα, Κατερίνα, Βρανά και τα λοιπά, θέλω να πω ότι είχαμε προετοιμάσει να ξεκινήσουμε λίγο κάπως, θα προσπαθούσα εγώ δηλαδή, πιο σατιρικά, γιατί δεν είσαι καθόλου μελό και τα λοιπά. Και με το που μπήκες μέσα και χειροκρότησε ο κόσμος, εγώ βούρκωσα, οπότε δεν θα σε βοηθήσω σε αυτό. Είχαμε πει, πρώτα απ' όλα, παιδιά, εγώ μιλάω σαν να είμαι μαστουρωμένη. Το έχουμε, αλλά δεν είμαι, μη χειροκροτάτε. Είχαμε πει με την Άννα να κάνουμε αυτό το «Κατερίνα, είσαι καλά?» «Όχι, Άννα. Έχω περάσει πολύ δύσκολα». Και θα βούρκωνε άλλο, θα βούρκωνε εγώ και θα βγουν μαλακίες, λέμε. Αλλά δεν μας βγήκε. Ήμουν σίγουρη ότι θα μπορούσε να μου βγει και εμένα, και εννοώ και εμένα, γιατί εγώ προφανώς δεν έχω το δικό σου ταλέντο, ούτε καν γνωρίζω την τεχνική, αλλά επειδή σε γνωρίζω ως άνθρωπο και επειδή σε γνώριζα και από παλιά ως άνθρωπο, αλλά το τελευταίο διάστημα έτσι έχουμε έρθει... Έχουμε γίνει κολλητές. Μην τρέπεσαι να πες στον κόσμο, ναι. Νόμιζα ότι θα μου έβγαινε πάρα πολύ, πολύ πιο άνετα, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Πραγματικά, είσαι καλά? Τώρα είμαι καλύτερα. Η αγάπη του κόσμου με βοηθάει. Να είστε καλά. Ήταν τόσο δύσκολα. Ναι, όχι, καλά είμαι. Έχει περάσει και το κρυολόγημα και όλα. Ναι. Γιατί σε βασάνισε, περιμέναμε τόσο καιρό να ακούσουμε, να δούμε. Όλο το Πανελλήνιο είχε σοκαριστεί. Ναι. Προφανώς. Ήταν ένα δύσκολο κρυολόγημα. Και νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε. Όλοι ξέρουν αυτό το βιντεάκι που περιμέναμε να δούμε. Την Κατερίνα Βρανά μετά από όλη αυτή την περιπέτεια που διαβάζαμε. Και είδαμε όμως πόσο βαρύ ήταν τελικά αυτό το κρύωμα που είχες πάθει. Πολύ βαρύ. Ήτανε τόσο βαρύ που ήταν σχεδόν μάτι. Ποιος σε ξεμάτιασε? Ένας παλαισιανός γιατρός. Ήξερε από μάτι. Εμπειρία. Τεράστια. Πώς είναι αυτή η εμπειρία? Εντάξει, μοναδική ελπίζω. Δεν κάνω κέφι να το ξαναπεράσω. Αυτό που λέω που είναι λίγο χοντρό και φρικάουν όλοι, είναι ότι έτσι και πάθω μετά από όλα αυτά, έτσι και μου βγει σε κάποια φάση και καρκίνος, θα τα πάρω. Θα γίνω έξαλλη. Καλά, ήταν πολύ περίεργο, αλλά το πιο δύσκολο κομμάτι, εγώ το έχασα γιατί ήμουν αναίσθητη. Οπότε οι γονείς μου φάγανε το λούκι. Εγώ κοιμόμουν. Και να σας πω, παιδιά, εγώ ήμουνα σε τεχνητό κόμμα, δεν τον έπεσα, με βάλανε για να με σώσουνε.
και εγώ έβλεπα ότι είχα πάει σε yoga retreat στην Κορνουάλη, στην Αγγλία. Να τονίσω, εγώ δεν κάνω yoga. Οπότε, εκεί που σχεδόν πέθανα, δεν ξέρω αν το είχα ακούσει αυτό, σχεδόν πέθανα. Το καταλάβαινα. Εγώ έβλεπα άλλα οι γονείς μου καμένοι τα είχαν παίξει λίγο. Και ο αδερφός. Και ο αδερφός μου. Και ο άλλος μου αδερφός που σπούδαζε Αγγλία και ο καημένος δεν είχε καμία σχέση. Απλώς του είπαν η Κατερίνα πεθαίνει, μην αγχώσαι. Συνέχισε τις σπουδές σου εσύ. Δεν αγχώθηκες πουθενά εσύ σε αυτή τη διαδρομή? Να πούμε ότι ήταν 21 Απριλίου του 2017. Ναι. Και βγήκα από το κόμμα 5-6 Μαΐου και μετά ήρθα Ελλάδα αρχές Ιουνίου και βγήκα από το νοσοκομείο τελικά μέσα Αυγούστου. Εγώ αγχώνομαι πιο πολύ τώρα, γιατί είμαι πολύ καλύτερα, αλλά μιλάω σαν να έχω βγει τα άντερα μου. Περπατάω σαν να έχω βγει τα άντερα μου. Και βλέπω σαν έχω βγει τα άντερα μου, οπότε βλέπω διπλά και όχι πολύ καλά στο σκοτάδι. Δεν έχω καλή ισορροπία και μιλάω σαν κόβανος, οπότε τώρα δυσκολεύομαι πιο πολύ. Όταν είμαι απλώς καπλωμένη και μου κάναν πράγματα, χαίστηκα. Και κυριολεκτικά, αλλά αυτό είναι άλλο. Όλος ο κόσμος ξέρει και παρακολουθούσαμε όλοι συγκλονισμένοι και βάζω και εγώ τον εαυτό μου μέσα προσωπικά. Όλη αυτή την ιστορία, όταν είχε γίνει γνωστό, βρισκόσουν σε περιοδεία. Στη Μαλαισία έγιναν όλα, αλλά θα ήθελα, αν θες καταρχάς, να αναφερθείς σε όλη αυτή τη διαδρομή, την περίεργη μέχρι σήμερα, αλλά θα ήθελα να δούμε και κάτι άλλο. Το γεγονός ότι με το που σε βρήκε ό,τι σε βρήκε και στην αρχή μας λες δεν καταλάβαινες πολύ, τώρα είναι πιο δύσκολο. Δεν είναι ότι, έτσι όπως τουλάχιστον και εσύ μου το έχεις εξηγήσει πολλές φορές, δεν είναι ότι έπρεπε να αντιμετωπίσεις ένα πρόβλημα υγείας και μέχρι σήμερα σημειώνεται μία πρόοδος, άλλοτε πιο αργά, άλλοτε πιο γρήγορα. Είναι ότι σε αυτόν τον περίπου 1,5 χρόνο χρειάστηκε άλλες 2 τουλάχιστον φορές να γυρίσεις πολύ πίσω. Ναι, πάρα πολύ. Βασικά, όταν με ξύπνησαν από το κόμμα, ήμουνα ακίνητη από το λαιμό και κάτω. Και είχα πληστεί φουλ. Και έπαθα και γάκρυνα, γιατί όπως λέω και σε ένα μου κείμενο, εκτός από ψημία, πολεμούσα και στο αλβανικό μέτωπο το 1941. Γιατί γάκρυνα τσίμουν ημέρα, την παθαίνεις, ξέρω εγώ. Άμα είσαι στην δερτική με τους πιγκουίνους ή άμα είσαι κωμικός στη Μαλαισία και πεθαίνεις, ξέρω εγώ. Μηδέν λογική. Και ξυπνάω και δεν μπορούσα να κουνήσω, δεν μπορούσα να μιλήσω. Δεν μπορούσα να συνεννοηθώ με τους γονείς μου. Και 2 εβδομάδες αφού βγήκα από το κόμμα, τυφλώθηκα. Γιατί δεν είχε ρηκτούς φερετζέτες η Μαριουρή. Και αυτό νομίζω το πιο δύσκολο και παραμένει το πιο δύσκολο. Δηλαδή, το δεν μπορώ να δω καλά είναι η μεγαλύτερη δυσκολία. Εντάξει. Θα λυθεί και αυτό που θα πάει. Ξέρω να σου πω. Εντάξει, αυτό που σου λένε και εσένα οι γιατροί και αυτό που και μαζί έχουμε συζητήσει είναι ότι στην παρούσα κατάσταση υπάρχει
πρόοδος, αν το λέω Ναι. σωστά, αλλά Ναι, δεν ναι. μπορεί να προβλεφθεί με πλήρη ακρίβεια χρονικά Ακρίβεια. Δεν έχουν ιδέα πόσο χρόνο θα πάρει. Που είναι γαμάτο. Ξέρεις, σου λένε δεν μπορούμε να πούμε, αλλά υπάρχει πρόοδος και μάλιστα μεγαλύτερη από ό,τι περιμένανε. Δηλαδή, νομίζαν ότι δεν θα ξαναπερπατήσω και δεν θα ξαναδώ. Το οποίο με προσβάλλει κυρίως τη ματαιοδοξία μου. Γιατί εμένα λάτρευω να με δω πάνω στη σκηνή με κόσμο σιγά, όπου δεν θα ξαναπερπατούσα για να ανέβω στη σκηνή. Δηλαδή, οι δυσκολίες είναι πλέον πιο πολύ καθημερινές. Στην αρχή Στην αρχή δεν πολύ καταλάβαινα πόσο σοβαρό ήταν αυτό που έπαθα, που νομίζω ότι με βοήθησε κιόλας. Γιατί είμαι λίγο ζώο, οπότε ήμουν, εντάξει, μωρέ, θα γίνω καλά όπου να είναι. Κουράστηκες κάποια στιγμή? Κάθε μέρα είναι Γολγοθάς. Ναι, κουράζομαι ακόμα, δηλαδή, συνέχεια. Βαριέμαι τη φυσικοθεραπεία όσο δεν πάει. Κάθε πότε κάνεις? Κάθε μέρα, καμιά φορά, 2 φορές τη μέρα. Είναι τέλεια. Μισούσα τη γυμναστική εξ αρχής. Και είναι σαν τιμωρία τώρα. Λατρεύω να μιλάω, λατρεύω να τρώω και δεν θέλω να κάνω γυμναστική. Και τώρα κάνω γυμναστική κάθε μέρα, δεν μπορώ να μιλήσω και το διαιτολόγιο μου είναι περιορισμένο λόγω εντηρικών καταστάσεων. Άκαιγα. Με έχει φέρει αντιμέτωπη με όλες μου τις μικρές φοβίες. Άρα είχες φοβίες. Ναι. Και μεγάλες και Και? μικρές. Πού είναι? Τις μικρές τις αντιμετωπίζω πλέον κάθε μέρα. Είναι η γυμναστική, ήταν μεγάλη φοβία. Μην γελάτε, έτοιμισώ. Το να μπορείς να επικοινωνήσεις είναι φοβερό. Για κάποιον σαν μένα που μιλάω από το πρωί μέχρι το βράδυ και στον ύπνο μου, το να μπορώ να συνοηθώ ή να μιλήσω ήταν τεράστιο πάτατρακ. Και πιο άλλες φοβίες του στυλ, οι αράχνες δεν φτιάξανε πολύ. Παρέμεινε αυτή η φοβία. Τώρα σου πάμε περισσότερο, γιατί άμα έρθει μια αράχνη, τι θα κάνω, θα τρέξω. Αράχνη! Κάποιος! Να εξηγήσω ότι δεν έχω ακριβώς φοβία με τις αράχνες, απλώς δεν τις αντέχω. Όχι, ειλικρινά, δεν είναι τέτοιο. Ναι, έχουν πάρα πολλά πόδια. Ποιος χρειάζεται τόσα πόδια. Τα σκυλιά και τα άλογα έχουν 4. Μια χαρά, τι τα θες τα 8. Αυτά. Την αρρώστια τη φοβόσουν? Ποιο? Την αρρώστια. Όχι. Όταν άκουγες, για παράδειγμα, αν είχε τύχει να ακούσεις για έναν δικό σου άνθρωπο... Είχαμε καρκίνο στην οικογένεια, αλλά η οικογένειά μου τα περνάει λίγο στο ντούκο αυτά. Η θεία μου, η αδερφή της μητέρας μου, είχε καρκίνο για 12 χρόνια. Το αντιμετώπιζε λίγο σαν πυρετό. Συνέχισε ο τζες κανονικά, μέχρι τον τελευταίο χρόνο που κέρδισε ο καρκίνος στον αγώνα μπάλα που παίζαμε και ταλαιπωρήθηκε λίγο στο τέλος, μέχρι το τέλος. Ταξίδια πήγαινε, διακοπές πήγαινε, έβγαινε τα βράδια, πήγαινε. Κάνει και ζωή, απλώς που και που έκανε και μια χημειοθεραπεία. Έτσι. Οπότε, όταν μέσα στην οικογένεια είσαι αυτήν την αντιμετώπιση, βοηθάει πάρα πολύ στο να μικρύνει την αρρώστια. Δεν είναι τέρας, είναι απλώς ένα inconvenience, κάτι άβολο που σε ενοχλεί. Το οποίο όταν το αντιμετωπίζεις έτσι, χάνει λίγο
τη δύναμη που έχει πάνω σου, γιατί δεν τη φοβάσαι. Εγώ ειλικρινά φοβάμαι με τις αράχνες πιο πολύ από το καρκίνο. Όχι αλήθεια. Σε ρώτησα γιατί σε μία από τις επικοινωνίες μας μου είπες, μεταξύ άλλων πολλών που έχουμε να πούμε, ότι συνειδητοποίησα ακόμα καλύτερα το πόσο πολύ ο κόσμος φοβάται τις αρρώστιες. Φοβάται να πει και... Φοβόμαστε να πούμε τη λέξη. Ναι. Όχι να το ακούσουμε ή να το αντιμετωπίσουμε. Αν δεν αναφέρεις, θα σου συμβεί. Εγώ δεν ήξερα ποτέ την ψεμία, παιδιά. Δεν είχα αναφέρει και μου συνέβη. Οπότε, καρκίνος. Ξέρετε, νομίζω ότι άμα φοβάσαι κάτι, όπως και με τις αράχνες, πρέπει να σταματήσω να μιλάω για τις αράχνες. Τους δίνεις πολύ δύναμη και έλεγχο πάνω στη ζωή σου, δυστυχώς. Και οι αρρώστιες είναι εκεί. Και ήδη σου δημιουργούν προβλήματα και ήδη σου γαμάνε λίγο τη ζωή. Δεν έχεις παραπάνω δύναμη με φόβο, δηλαδή μαλακία θα περάσει. Αυτό το πίστευα πάρα πολύ, ακόμα και αυτό μου συνέβη εμένα. Ποτέ δεν πίστευα ότι είναι μόνιμο. Θα περάσει. Αλήθεια, σε κανένα μήνα θα μιλάω γαμάτα. Ακόμα και τώρα που είμαστε όλοι εδώ... Μιλάω γαμάτα, έχεις δίκιο. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, δεν χρειάζεται να το επιβεβαιώσω εγώ, αλλά πιστεύεις ότι ακόμα και ο κόσμος που μας ακούει και ξέρουμε ότι είσαι ένας άνθρωπος που ούτως ή άλλως το γέλιο είναι πάνω απ' όλα, το γέλιο είναι ο βασικός τρόπος, σε ακούμε να μιλάς σαρωτικά για τέτοιου είδους προβλήματα που καταστρέφουν ζωές και ανθρώπους, γιατί φαίνονται πολύ πιο αδύναμοι μπροστά σε μεγάλα προβλήματα, ειδικά όταν είναι θέματα υγείας, αλλά ακόμα και τώρα μπορεί και κάποιος από εμάς ενδόμηχα μέσα του να φοβάται. Ναι, βέβαια. Εγώ πιστεύω ότι το γέλιο βοηθάει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή, μπορείς να γελάς ακόμα και στη χειρότερη φάση της ζωής σου. Ελαφρύνει ένα τσίκ το φορτίο. Είναι σωτήριο πράγμα. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι μέσα το χιούμορ και το βλάψιμο της οικογένειας μου αντιμετωπίσαν όταν δεν μπορούσα να μιλήσω. Είχα 5 άτομα γύρω μου να λένε δεν μπορεί να μιλήσει. Πες τα όλα τώρα, δεν μπορεί να πει. Τι είναι Κατερινάκη, δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Και όταν έκανα τραχιοστομία, τους λέει ο γιατρός, δεν θα μπορεί να μιλήσει για 5-6 μέρες. Και γυρνάνε 5 άτομα μαζί και λένε μόνο. Οπότε με αυτή την αντιμετώπιση από όλους γύρω μου βοήθησε πάρα πολύ. Ακόμα και τώρα καθημερινά έχει γνωρίσει τη μητέρα μου, είναι σουρεάλ άνθρωπος, είναι καρτούν, δεν είναι άνθρωπος. Θα γνωρίσει και τον πατέρα μου και τη μητριά μου και τον αδερφό μου και όλοι. Αλλά βοηθάνε... Γάμω τα μαλλιά μου και το μικρόφωνο. Βοηθάνε πάρα πολύ. Νομίζω ότι... Κάτι γίνεται από πάνω γενικά. Έχουν μετακόμιση μάλλον, δεν ξέρω, ακούγονται από πάνω μας διάφορα πράγματα, ναι. Θα σου πω κάτι. Άμα ακουστεί τρυπάνι, εγώ χειροκροτάνε γιατί έχω μια θεωρία ότι με κυνηγάνε τρυπάνια. Και το είπα σε ένα άλλο βίντεο. Έτσι και σκάσει τρυπάνι, Άννα, συγγνώμη. Θέλουν να με κάνουν δικιά τους. Για την ώρα τι στέκομαι. Δεν βλέπω κάτι. Άμα δω κάτι. Αυτό. Είναι σε κάποιους να προσπαθεί να μάθεις ελέφαντες να χορεύουνε. Θα φανεί. Άμα αρχίσει και πέφτει. Ο διεθνών δεχόμαστε και ελέφαντες.
Γιατί διάλεξες αυτό το τίτλο για τη σημερινή μας συζήτηση? Η Κατερίνα έχει διαλέξει το «Πεθαίνοντας στα γέλια». Προφανώς δεν το κάναμε μόνοι μας. Ευχαριστώ. Μην το τρέπεστε! Αν μου ζήτησε να βρω τίτλο, ο πρώτος που μου ήρθε ήταν το «Αποκατάσταση τώρα». Αλλά, γιατί είναι η απέτησή μου πρώτον, αλλά ήθελα πάρα πολύ να βρω κάτι το οποίο περιγράφει όλη μου την κατάσταση και το «Πεθαίνοντας στα γέλια». Πρώτον, ενθουσιάστηκα όταν το βρήκα. Κι εγώ. Δηλαδή, ευχαριστώ. Αν μπορούσα να με δω στον καθρέφτη, θα με κοίταζε και θα έλεγα «Είσαι μία εσύ». Περιγράφει τα δύο πράγματα που μου συνέβησαν. Πρώτον, γελάω όσο πιο να γίνεται και σε κάποια φάση σχεδόν πέθανα. Οπότε, το «Πεθαίνοντας στα γέλια» είναι ο συνδυασμός των δύο καταστάσεων τα τελευταία 2 χρόνια και αυτό που ελπίζω μεταφορικά να κάνει το κοινό. Δηλαδή, όχι να μου πεθάνετε. Απλώς να γελάτε. Αυτό, το βρήκα, μ' άρεσε πάρα πολύ ο τίτλος και χαίρομαι που σ' άρεσε και εσένα. Έγινε ο τίτλος μας. Αλλά δεν θέλω να μείνουμε μόνο σε αυτό, γιατί είχες και άλλες ωραίες ιδέες. Να μην είμαστε εδώ που σου αρέσει εδώ που είμαστε σήμερα, στο Δία Αθηνών. Λοιπόν, πρέπει να σας πω. Πρώτα απ' όλα, έρχεται η Άννα και μου λέει να έρθω για λόγους, λέγω μέσα. Για την Άννα την πάω πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα, είναι σαν μικρό λαφάκι. είναι γλυκούλα. Κατερίνα, εγώ πρέπει να σε ευχαριστήσω που είσαι εδώ. Καλά, αλλά τώρα σε ευχαριστώ εγώ. Και μου είχε πάρει συνέντευξη μια φορά στο πρωινό στο κανάλι που δούλευε πριν και ήταν τόσο γλυκιά. Εκείνη ώρα είχε γίνει κάτι πάλι και βαρύτηση, δεν ξέρω. Και μου λέει, Άννα, με τα βίας προλαβαίνουμε. Λοιπόν, είσαι μια βαλίτσα στο χέρι, ναι, Άννα. Η Κατερίνα, η βαλίτσα της κωμικός. Γεια. Και ήταν πολύ γλυκιά. Και όταν μου πήγε στους διαλόγους, είπανε βέβαια. Αν θες νερό, μου λες, έτσι, εδώ Ναι, έχω. ναι, Και τον δύο. Ναι, γιατί... Εδώ, εγώ έχω και τον δύο. Θα παρακολουθώ πόσο πίνεις. Δεν ξέρω αν είναι νερό, σίγουρα. Είναι τσίπουρο. είναι νερό. Δεν μου αφήνω να πιω. Λοιπόν, και μου λέει, Άννα, έχουμε φύγει από το πολιτιστικό κέντρο και κάνουμε τις ομιλίες σε χώρο ενδεικτικό ανάλογα με τον ομιλητή. Ας πούμε, του Νοεμβρίου, που ήταν αστυνομία, έγινε στο αστεροσκοπείο. Όλα τα παρακολουθείς, ναι. Η Άννα μου τα είπε. Είπα καιρός. Και της λέω, ωραία, θες να το κάνουμε σε νοσοκομείο. Αλλά επειδή τον σοκομενθίζω, της λέω, μαλάκα, πάμε σε γεροκομείο. Θα είναι τέλεια. Δεν μπορούσαμε. Και μετά της λέω, κάπου να είναι ζεστά, βολικά, με καναπέδες, σαν να έχουμε καλές κόσμο στο σπίτι. Να είμαστε στο μπουντρούμι του οδείου. Με τους ελέφαντες. Με τους ελέφαντες πάνω, είναι σαν το σπίτι μας. Καναπέδες, χαμός. Λοιπόν, θέλω να πω, ο κόσμος το ξέρει βέβαια, αλλά επειδή μπορούμε να συζητάμε έτσι για ώρες, πολλές και να σε ακούμε κυρίως, θέλω να καλησπερίσουμε μαζί και όσους μας παρακολουθούν μέσω live streaming. Γιατί δεν είναι μόνο όλος ο κόσμος που έχει έρθει σήμερα εδώ, είναι όλοι όσοι μας παρακολουθούν και από το διαδίκτυο, στο www.snf.org/live. Και βέβαια, το σημαντικότερο στους διαλόγους είναι τα ερωτήματα του κόσμου, είναι η συζήτηση που κάνουμε όλοι μαζί και όλοι μαζί συζητάμε, παραθέτουμε ερωτήματα, απορίες, διαφωνίες, συμφωνίες κτλ. Οπότε περιμένουμε οποιαδήποτε στιγμή θέλετε είτε να ρωτήσετε κάτι την Κατερίνα, είτε να ακούσουμε τη γνώμη σας για όλα όσα συζητάμε. Τι σκέφτεσαι?
Εγώ τίποτα. Για να δω. Έχουμε και απορίες. Όχι, να ακούσουν δηλαδή. Θα ήθελες να ρωτήσεις εσύ κάτι, κάποιον? Όχι σοβαρή ερώτηση δεν έχω, αλλά άμα είναι κάποιος ο οποίος είναι 35 και ελεύθερος... Όχι, δεν έχω σοβαρές απορίες, δεν έχω. Είναι επίσημη στη σχέση. Αλλά αυτό δεν σταμάτησε ποτέ κανέναν. Δεν θες να ρωτήσεις? Όχι, δεν έχω πολλές ερωτήσεις. Ιδίως όχι σοβαρές. Δεν θέλουμε σοβαρά. Δεν μας λέγανε από μικρούς ότι δεν υπάρχουν αστείες, γελίες ερωτήσεις, αλλά οι απαντήσεις είναι το θέμα, οπότε... Πρώτον, ειλικρινά μεγάλη απορία είναι πόσο δυσκολεύεστε να με καταλάβετε. Είναι ωραίο που μου το είτε όλοι μαζί, εγώ δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Πρέπει να μιλάτε αργά και καθαρά. Λοιπόν, καταλαβαίνετε τι λέω, αυτή η πτέρυγα. Ναι, μη γάμω το. Εσείς, βλέπετε. Εσείς, καλύτερη πτέρυγα. Δεν φταίτε εσείς, είχανε χρόνο. Εσείς είστε καλύτεροι. Αυτή είναι πρόβατα. Ωραία, αυτή είναι η μεγάλη μου απορία, γιατί θέλω να κάνω παράσταση και άμα την κάνω έτσι, νομίζω ότι μπορεί και να είναι πιο αστείο όταν μιλάω έτσι. Είναι όλα έτοιμα για την παράσταση? Ποιο? Μου είπες ότι θα κάνεις παράσταση. Ναι, συγγνώμη. Είναι όλα έτοιμα? Σχεδόν. Τον Ιανουάριο. Θα γίνει τον Ιανουάριο, να είμαστε λίγο με τις ομιλίες. Ευχαριστώ. Νομίζω πάμε για 20 Ιανουαρίου και θα λέγεται Staying Alive. Σε παρένθεση, σχεδόν πέθανα. Οπότε μέσα στα Χριστούγεννα θα τελειοποιηθεί, αλλά η ομιλία μου ήταν λίγο ένα άγχος. Αλλά από την άλλη, δεν ήθελα να περιμέναμε να γίνω τελείως καλά, γιατί πιστεύω ότι αυτό που λέγαμε τους φόβους και τις αρρώστιες στην Ελλάδα, κρύβουμε πάρα πολύ τους αρρώστους, τα αμαία, παιδιά με σύνδρομο Down, δηλαδή δεν τα βλέπεις στους δρόμους και είμαστε, ακόμα κι εγώ, ικανά άτομα της κοινωνίας. Δηλαδή, εγώ θέλω να κάνω παράσταση έτσι όπως είμαι. Ευχαριστώ. Για να δείξω ότι δεν έχει σημασία. Εγώ περνάω και έτσι πολύ καλά και νομίζω και εσείς περνάτε καλά, έτσι. Ναι. Αυτή η πτέρυγα το σπρώχνει λίγο, Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό ότι δεν πειράζει, δεν χάθηκε ο κόσμος. Δηλαδή, μου πάει το καρότσι. Κυρίως γιατί μου επιτρέπει να κάνω τέτοιες μαλακίες. Λέει πτέρυγα β' καλά. Αυτά. Μαζεύτηκα. Έχεις γνωρίσει κόσμο που αντιμετωπίζει διαφόρων ειδών αναπηρίες, διαφόρων ειδών δυσκολίες, διαφόρων ειδών προβλήματα υγείας, από ό,τι πριν σου συμβεί εσένα, ό,τι σου συνέβη? Ναι. Τώρα κάθε φορά που εμφανίζομαι δημόσια, κάνω 10 λεπτά ή 5 λεπτά, έρχονται μετά άτομα και μου λένε τις δικές τους ιστορίες, είτε τι περάσαν αυτοί, είτε οι γονείς τους. Έχω ακούσει και τρελά πράγματα που κάνουν τα δικά μου να φαίνονται βλαγίες. Δηλαδή είναι τρομακτικά, τα οποία δεν τα ακούς, γιατί
Δεν ξέρουν μόνο φόβος. Κυρίως φόβος νομίζω, αλλά δεν συζητιούνται τόσο εδώ. Όταν έμεινα Αγγλία, έβλεπες έξω στον δρόμο, σωριδούν τα καροτσάκια, δηλαδή και άτομα που δεν περνούσαν καλά, άτομα που είχαν μικρά προβλήματα, σπαστικότητα των μειών, παιδιά οι μεγάλοι με Down, κανονικές δουλειές, να ζουν όσο το πλήστον νορμάλ καθημερινές ζωές. Και έκανα, όταν πρώτο πήγα, έκανα την ίδια σκέψη που έχουν κάνει όλοι οι Έλληνες όταν πάνε έξω. Και πόσα ροζ έχει εδώ, εμείς δεν έχουμε κανέναν. Και γυρνάς και συνειδητοποιείς τι έχουμε, αλλά τους έχουμε κλεισμένους στο σπίτι. Και τους κρύβουμε. Δεν ξέρω γιατί, καλά. Με τα πεζοδρόμια που έχουμε, πού να σπάς. Αλλά εγώ, μα του Θεού, αν δεν είχα πάθει αυτό που έπαθα, θα είχα ακούσει τα θεία από τα πεζοδρόμια. Το συζητάω. Το καρότσι δεν πάει στο πεζοδρόμιο, είμαι στο κέντρο του δρόμου, εγώ και τα αυτοκίνητα. Όταν περπατάω στον δρόμο, πρέπει η νοσοκόμα να με κρατάει με δύο χέρια και να μου λέει ανεφορίζει, κατεφορίζει, ανεφορίζει, κατεφορίζει. Φυτό, σκατά, δεν ξέρω. Οπότε, έχουμε και μια δυσκολία ως χώρα για να κυκλοφορούν άντα. Όχι μόνο αμαία με καρότσια. Δεν ξέρω αν εδώ υπάρχει κόσμος που έχει μωρά, που πας τα βγάζει βόλτα με το καρότσι και λες «Ας, θα το κρατήσω στο σπίτι». Θα πάω με το αυτοκίνητο στο IKEA και θα πάω βόλτα στο πάρκινγκ, στον δρόμο. Δεν... Οπότε ναι. Στο δρόμο, είτε κόσμος που σε αναγνωρίζει, αλλά κυρίως κόσμος που δεν σε αναγνωρίζει. Έχει τύχει να ακούσεις σχόλια ή κάτι άβολο ή... Κοιτάνε και νιώθουν άβολα. Νιώθουν άβολα. Νομίζω, κοίτα, δεν μπορώ να δω πολύ καλά, οπότε... Γι' αυτό, αν ακούς, Ναι. αν έχει τύχει... Όχι, δεν έχουν πει τίποτα, αλλά υπάρχει πάντως... Δεν πρέπει να τι είπες. Είναι λίγο καμιά φορά όταν μπορώ να δω, είναι λίγο αυτό το ύφος του. Το καημένο το κορίτσι. Και εγώ θα ήθελα πιο πολύ να σκέφτονται η καημένη μουνάρα. Το έχεις πει. Έχεις πει σε κάποιον ότι... Όχι, αυτό ακριβώς προφανώς. Ή ακόμα και αυτό, γιατί όχι, δεν ξέρω. Αλλά έχεις απαντήσει σε κανέναν. Όχι, όχι, ποτέ. Απλώς θα περπατάω στον δρόμο καμιά φορά λέω, το αγαπημένο μου είναι «Μα να σπάσω και τα δύο μου πόδια». Ξέρω περπατάω. Το άλλο καμιά φορά, καθαρά για δική μου τη σκέδαση, καταλαβαίνετε, φωνάζω σε έστεφας. Είμαι αμαία! Είμαι αμαία! Αλλά αυτά είναι να περνάω εγώ καλά. Οι νοσοκόμες μου το μισούν, είναι σκάσε. Σκάσε, έχουμε γίνει ρεζίλοι. Και με το που τα κάνω αυτό, άρχισε και το αρχίζω και παιδιά. Σε έχει εμπνεύσει όλη αυτή η ιστορία? Πάρα πολύ. Δηλαδή, έχουμε πολύ υλικό να περιμένουμε τον Ιανουάριο. Το πρόβλημά μου είναι να βγάλω υλικό, όχι να βάλω. Έχω πάρα πολύ υλικό. Πρέπει όμως να μην είναι απαραίτητο. Και επίσης, λόγω κατάστασης, εγώ βρίσκω πράγματα αστεία που ο κόσμος δεν συμφωνεί ότι είναι αστεία. Ότι? Όταν λέω ότι και τυφλώθηκα.
Βλέπεις, εγώ το βρίσκω αστείο, γιατί τώρα βλέπω ξανά και θα γίνω καλύτερα. Αλλά ακόμα και εκείνη τη στιγμή γύρισα στο χειρούργο και λέω τι στον πότσο. Why did this happen? I can't believe this shit. Το αντιμετώπισα γενικά χέλαγα, γιατί ήταν μαλάκα και αυτό. Και η ομιλία μου χάθηκε, η ομιλία μου χάλασε 1 χρόνο φορώσα. Και εκεί ήμουν, όχι! Δηλαδή, όχι! Και, ναι. Αυτά και τα αντίστοιχα και τα βρικάστια. Γιατί ήμουν μαλάκα. Δεν είσαι μαλάκας. Εννοώ, πώς θα κάνω stand-up αν δεν μπορώ να μιλάω. Το λύσαμε κι αυτό. Οπότε να προσπαθώ αυτή τη στιγμή να βρω τι είναι αστείο γενικά και όχι μόνο για μένα. Και επίσης το άλλο που συνέβαινε, επειδή είχα πολύ χαμηλό... Δεν τρεπόμουν εύκολα, ούτως ή άλλως. Τώρα που δεν βλέπω, ξέρεις όταν δεν βλέπεις, δεν τρέπεσαι καθόλου. Είναι φερό αυτό. Πρώτον, έχω σταματήσει να αγχώνομαι και όταν έχω κυταρίτιδα. Δεν τη βλέπω, άρα δεν είναι εκεί. Χαίρομαι που έχω κάνει λέιζερ, γιατί αλλιώς θα έχει γίνει τριγατώση. Είναι κάτι τέτοια πράγματα που δεν έχω βγάλει τα φρύδια μου από το 17. Έχετε δίκιο, δεν έχω φρύδια ούτως ή άλλως. Είναι βαμμένα αυτή τη στιγμή, αλλά τέτοια πράγματα δεν... Μηδέν ντροπή, βγάζω σπίτι με... Έχω σπίτι να κάνω. Και στο δρόμο δεν... Λέω μαλακίες και δεν τρέπουμε. Οι νοσοκομείοι μου θέλουν να κρυφτούνε. Η μαμά μου με βαράει. Κάθε μέρα με δέρνει. Υποφέρω. Όχι. Εντάξει, όχι, δεν το κάνω. Όχι. Δεν το δέχομαι. Θα την Καλά υπερασπιστώ κάνεις, εδώ. είναι ψέμα. Όχι. Οι φίλοι μέσα σε όλη αυτή την ιστορία πού είναι? Είναι τέλειοι, είναι άψυχοι στους λατρευόλους. Είσαι ο άνθρωπος που θα έρθουν να πάρουν δύναμη από σένα, δηλαδή, ακόμα και όταν εσύ αντιμετώπισες όλη αυτή την ιστορία με την υγεία σου. Ελπίζω να μπορώ ακόμα να δίνω δύναμη στους φίλους μου, αλλά δεν ξέρω αν έρχονται για δύναμη τώρα. Έχω φίλους εδώ. Σας δίνω δύναμη. Σας πείσανε. Ειλικρινά δεν ξέρω αν δίνω δύναμη, αλλά περνάω καλά με τους φίλους μου και οι στενοί μου φίλοι είναι υπέροχοι. Είναι ένας και ένας μου σταθήκανε πάρα πολύ. Όλοι και άσχετα, δηλαδή ήρθαν μηνύματα Facebook και Instagram και παντού. Μηνύματα υποστήριξη από κόσμο που δεν ήξερα, απλώς είχε δει μια παράστασή μου, οπότε αυτό δίνει φοβερή δύναμη σε μένα. Εγώ τώρα τι δύναμη δίνω, δεν ξέρω. Ελπίζω, ξέρω. Σήμερα γιατί είσαι εδώ? Γιατί ποιος γέλασε. Ποιος που γέλασε. Είμαι εδώ γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ να είμαι σε σκηνή και να είμαι με κόσμο. Μ' αρέσει να κάνω τον κόσμο να γελάει και εγώ παίρνω δύναμη από εσάς, το ξέρετε αυτό, έτσι. Θα γυρίσετε σπίτι. Όχι, αλήθεια.
Μ' αρέσει το βλέπετε από την καλή άποψη. Εγώ νοούσα ότι είμαι σαν βαμπύρ. Και εσείς θα γυρίσετε όλοι σπίτι χώμε και εγώ θα είμαι τετρά. Αλλά μ' αρέσει η επικοινωνία με τον κόσμο και να σου καναγελάνε και να ακούω αντιδράσεις. Το ρώτησα αυτό γιατί, εντάξει, ακούμε όλοι, γελάμε σίγουρα, γελάμε μέχρι δακρύων. Μέχρι να πεθάνουμε. Και κάπου εκεί συνειδητοποιούμε όμως, όταν τελειώσει πια το γέλιο, ότι τέλος πάντων, έτσι το έχω νιώσει, αν θες και εγώ προσωπικά. Ναι. Φαντάζομαι ότι είναι για πάρα πολύ κόσμο αυτό. Είναι κοινό, το αισθάνεται κι άλλος κόσμος. Ότι στο τέλος της ημέρας λες, ναι, ωραία, και μου αφήνεις και μας αφήνεις πάρα πολλά πράγματα να σκεφτούμε. Για τη δύναμη την οποία έχεις ανά πάσα ώρα και στιγμή, τουλάχιστον σε όσες φορές έχουμε δει δημόσια. Για τον τρόπο που θες να επανέλθεις και θες να επικοινωνήσεις όλο αυτό το οποίο έχεις περάσει. Για όλη αυτή την ενδυνάμωση προς ανθρώπους, είτε που αντιμετωπίζουν κάποιο πιο σοβαρό πρόβλημα υγείας, είτε για όλους μας για το πώς αντιμετωπίζουμε το οποιοδήποτε πρόβλημα, μικρό ή μεγάλο, στην καθημερινότητά μας και εξορκίζουμε το θέμα αρρώστια. Οπότε είναι αδιαμφισβήτητο ότι εσύ μας δίνεις δύναμη και μας τη δίνεις και με έναν τρόπο που μετά νομίζω ότι δουλεύουμε μέσα μας πολύ. Αυτό είναι τέλειο. Διάβαζα ένα καταπληκτικό αφιέρωμα στη Λάιφο που γράφει τα πάντα για τη ζωή σου. Τα πάντα όμως, τα πάντα. Όλους τους γκόμενους. Ορίστε. Όχι, ονομάζει τους γκόμενους. Όχι, γιατί δεν λέει για τον Νίκο κάτι. Δεν λέει για τον Νίκο, μπράβο. Αυτό θα μείνει μεταξύ μας. Ναι. Και εκείνου, γιατί είναι μάλλον κοινό πρόσωπο. Ναι. Εκεί καταλήξαμε από την κοινή μας ιστορία. Λοιπόν, εκεί πέρα λοιπόν, σε αυτό το άρθρο της Λάιφο, πέρα από πάρα πολλές πληροφορίες που αν κάποιος δεν ξέρει για σένα μπορεί να μπει να βρει πάρα πολλά πράγματα, σε χαρακτηρίζει συχνά πυκνά ως οδοστρωτήρα, που συμφωνώ απόλυτα, γιατί είσαι σαρωτική, αλλά την ίδια ώρα μας κάνεις και εμάς να σαρώνουμε πράγματα μέσα μας. Δηλαδή δεν προλαβαίνουμε να τα επεξεργαστούμε, τα σαρώνουμε. Ο αδερφός μου φανάζει οδοστρωτήρα. Μιλάει και ο αδερφός σου, νομίζω, σε εκείνη τη συνέντευξη, το άρθρο, οπότε μπορεί να είναι και φράση από τον αδερφό σου. Ο αδερφός μου δεν το εννοεί με καλό του. Αλλά ο αδερφός μου πάντα... Όταν λέω πράγματα όπως τα αρχίδια μου λέει βέβαια, δεν έχει αρχίδια. Τι σου δίνει εσένα δύναμη? Ο κόσμος μας είπες. Ναι, η οικογένεια μου και οι φίλοι μου. Η οικογένεια μου είναι τεράστια πηγή δύναμης. Δηλαδή... Νόμιζα τεράστια οικογένεια. Είναι και... Δυστυχώς είναι και μεγαλύτερη. Δεν είναι χοντρή, είναι απλώς πολύ. Όταν ξύπνησα... Ελέφαντα πίσω. Όταν με ξυπνήσαν μαλάω το κομμάτι και είδα, ήτανε μπαμπάς, μητριά, αδερφός, με είχε έρθει ακόμα δεν έχεις μαζί. Και τρέχονταν με στάδια. Ένιωθα τέτοιο κύμα αγάπης και τέτοια χαρά ήμουνα, έλα μωρέ, ήρθαν στην Βαλαισία. Θα μπορούσαν απλώς να είχαν πάρει τηλέφωνο. Τι καλούλιδες που είναι. Και ήτανε δίπλα μου, ακόμα είναι. Και τσακωνόμαστε, έχω νεύρα, είναι δύσκολο και για μένα και για αυτούς. Βριζόμαστε συχνά πυκνά, αλλά είναι τέλει, είναι η πηγή δύναμής μου, είναι... Αυτό που με κάνει αυτό που είμαι, είναι, νομίζω, η βάση μου. Είναι ό,τι έχω και δει, το χρωστάω στην οικογένειά μου. Και μετά είναι οι φίλοι μου, οι οποίοι είναι διαμαντάκια. Έχω και μερικούς μαλάκες. Αλλά όλοι έχουμε. Αυτή την κατηγορία πώς την αντιμετωπίζεις γενικά στη ζωή? Δηλαδή πλέον σε κάποια φάση κάπου όταν έπαιρνα στα 30, πέρσι.
Ήταν εκεί που νομίζω κάτι γίνεται και αποφασίζεις ότι ή θα δεχτείς τα άτομα γύρω σου όπως είναι ή όχι. Αλλά όταν τα δεχτείς όπως είναι, πρέπει να τα δεχτείς όπως είναι. Δεν μπορείς να περάσεις με ζωή προσπαθώντας να αλλάξεις τους γύρω σου. Και έτσι έχω φίλους που αντικειμενικά είναι μαλάκες, αλλά εγώ τους αγαπάω πάρα πολύ. Και τους δέχομαι ως μαλάκες. Δηλαδή, άμα σου δείξω, πείτε, αυτός κάτι να είναι μαλάκας. Σου πω, ναι, το ξέρω, αλλά εγώ τον αγαπάω, κατάλαβα. Αυτό εννοώ. Κάποιον συγκεκριμένα? Όχι, απλώς αυτή την πιτέτρα. Γιατί ρώτησες πριν για τους φίλους και ακούστηκαν από εκεί. Και κοίταξες από εκεί τώρα, γι' αυτό το λέω, εγώ δεν λέω κάτι. Είπα στους μαλάκες να μην έρθουν. Λοιπόν, λέω να ρίξω καμία ματιά, να δω εδώ πέρα αν έχουμε κάποιο ερώτημα παράλληλα. Η ελληνική ταβέρνα σου έχει λείψει ή έχεις πάει καθόλου? Ποιο? Η ελληνική ταβέρνα. Καλά, εντάξει, την έχω λιώσει. Πες μου, σε παρακαλώ. Αγαπάω. Μίλησέ μου γι' αυτό. Μίλησέ μας, νομίζω. Λοιπόν, παιδιά, δεν μπορώ να πω το μενού όπως το έλεγα. Είναι αυτό το γλυκό που μου λέει ο γιατρός μου, Κατερίνα, μιλά αργά και καθαρά. Και λέω αλήθεια. Really? Ας δούμε το πιο γνωστό μου beat, αργά και καθαρά. Έρχεται ο σερβιτόρος και σου λέει, από πρώτα έχουμε λαχάνο, καρότο, ανάμεικτη, βλήτα, πατζάρια, χωριάτικη, τυροκαυτερή, μελζόνα, σαλάτα, δεν δουλεύει. Αυτό το κομμάτι θα το ξανακάνω όταν φτιάξει ομιλία. Μέχρι τότε θα μιλάω αργά και καθαρά και θα τρώω το μενού, δεν θα το παγγείλω. Είναι πολύ... Σαγανάκι πεθαίνω. Λιώνω σαγανάκια και φτετάκια χωριάτικη, είναι το αγαπημένο μου τρίο. Είναι στάνταρ. Πρέπει. Έχεις βρει καμία γιαγιά σε καμιά κουζίνα έτσι που να μαγειρεύει, ξέρω, 37 πιάτα για πρώτα? Δεν, από τότε που άρρωσα, όχι. Πριν, πάρα πολλές. Όλο γιαγιάδες. Γιαγιάδες. Όλο γιαγιάδες. Καμώνω ομιλία μου. Ναι. Αλλά παραμένουμε να κερνάμε. Ναι, βέβαια. Παρακολουθείς την επικαιρότητα έτσι όσο συμβαίνουν? Προσπαθώ να μην παρακολουθώ πάρα πολύ. Γιατί έχω αρκετά που μπορούν να με ρίξουν. Δεν χρειάζομαι κι άλλο. Αλλά έχω να σου πω ότι έφυγα από το Sky και το βομβαρδίσαν. Τυχαίο, δεν νομίζω. Σου λέει, φύγε μπουρδούκου, γάμπατα. Φεύγουμε. Δεν αξίζει πια. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ανέκδοτο, ρωτάει ένας φίλος ή μία φίλη? Τώρα, εγώ έχω πάρα πολλά. Έχεις ανάγκη ανέκδοτα εσύ? Έχω πάρα πολλά. Για πες, ξεκίνα. Πίεση. Γιατί πριν να είναι και σύντομο. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Κυρίως γιατί το πρώτο μου έρθει ένα αγγλικό, sorry. Γιατί έχω ζήσει χρόνια στο εξωτερικό και ξέρετε πώς είναι. Δεν μου ήρθε τώρα, δεν... Εξακολουθείς να σκέφτεσαι ή να ετοιμάζεις την παράστασή σου τον Ιανουάριο στα αγγλικά κυρίως και μετά να τη δουλεύεις? Αυτή η παράσταση βγήκε η μισή αγγλικά γιατί ήμουν Μαλαισία και μιλούσα αγγλικά εκεί και άλλη μισή ελληνικά γιατί ήρθα εδώ. Έχει πολύ και τα δύο. Και τα δύο. Από τα ερωτήματα που έχουμε λάβει, ρωτάει ένας φίλος ή μία φίλη αν υπάρχει κάποιο μυστικό
Όχι, δεν θέλω Wi-Fi. Για το πώς μπορεί ο κόσμος να συνεχίσει να βλέπει την αστεία πλευρά της ζωής ακόμα και στις πολύ δύσκολες στιγμές. Απλώς να το κάνεις, δεν ξέρω. Εσύ πώς το κάνεις, έτσι υπήρχε Ναι, από εμένα πάντα. μου έρθε τελείως φυσικά. Φοβήθηκες μήπως χάσεις το χιούμορ σου. Ναι, ήταν αυτό. Καλά. Γιατί σκέφτηκα, πάλι καλά, δεν έπαθε τίποτα το μυαλό μου. Ξανά, για το βλάψιμο είπαμε, το είχαμε πω πριν. Αλλά σκεφτόμουν, φαντάζομαι να ξυπνούσα και να μην είχα χιούμορ. Και να μου κάνουν πλάκα η οικογένειά μου και εγώ να ήμουν άθλη. Δεν καταλαβαίνω. Τι λέτε. Αυτό δεν είναι αστείο. Και όλος μου φόβος ήταν να πάθω αμνησία. Να ξυπνήσω και να μην θυμάμαι ένα άτομο, τη μάνα μου, ας πούμε. Και θυμάμαι όλους τους υπόλοιπους. Η μάνα μου δεν ξεχνιέται. Αλλά να ξέχασα ένα άτομο ή να ξέχασα όλα τα προηγούμενα μου κείμενα, μερικούς πρώην. Αυτό θα ήταν καλό. Ναι, όχι, αυτή ήταν η ησυχία και η δικιά μου και νομίζω τον γύρο μου. Μήπως πάθω κάποια μόνιμη βλάβη. Το γλιτώσαμε αυτό να το πεις. Δεν έχω ξύλο. Δεν έχει. Η σχέση της ελπίδας με το χιούμορ ποια είναι? Είναι το χιούμορ πηγή ελπίδας? Τεράστια, ναι. Ότι το χιούμορ δημιουργεί ελπίδα και η ελπίδα νομίζω δημιουργεί χιούμορ. Το χιούμορ σε κρατάει. Δεν σε αφήνει να πνιγείς. Σε κρατάει, ακόμα και αν παλεύεις, σε κρατάει απ' έξω. Εμένα, πάντα, δεν μπορώ να το κυνηγεύσω, γιατί μπορεί ο κόσμος να μην το βρίσκει αυτό. Για μένα το χιούμορ είναι σωτήριο. Μου έστω καλά και ο χειρουργός. Μου έστω. Αυτή είναι η φίλη μου η Χρύσα. Που είναι επίσης κωμικός και τη φέρνουμε όλοι στις παραστάσεις μας. Γιατί βοηθάει πάρα πολύ. Αν δεν γελάει με εμάς το κοινό, γελάει με αυτήν. Αν ποτέ κάνεις σοου κωμικό, θα σου δώσω το νούμερό της. Όχι για να παίξει, για να είναι στο κοινό. Πόσο εύκολο είναι για μια γυναίκα να είναι κωμικός και να είναι γενικά σε αυτό το χώρο? Από ό,τι φαίνεται, είναι λίγο πιο δύσκολο από ότι ως άντρες. Γιατί? Νομίζω γιατί όταν μόνος στη σκηνή με τα αστεία σου είσαι πολύ ευάλωτη. Και ως γυναίκες νομίζω μας μαθαίνω πολύ μικρή ηλικία να μην βάζουμε τον εαυτό μας σε ευάλωτη θέση. Και υπάρχει και σε χώρες όπως η Ελλάδα είναι και το θέμα του τσαλακώματος. Που με ρωτάνε συνέχεια, δεν σε πειράζει που τσαλακώνεις ως γυναίκα? Και πρώτον, δεν σε δέρνα ποτέ. Και δεύτερον, δεν πιστεύω ότι να κάνεις πλάκα σε τσαλακώνει, σε χαλάει ως γυναίκα. Νομίζω το αντίθετο. Δηλαδή, συγγνώμη που θα αναφερθώ πάλι σε γκόμενους, αλλά όσους είχα, τους άρεσα λόγω του χιούμορ μου. Δηλαδή, αν σε κάποιον δεν του αρέσουν οι αστείες γυναίκες, δεν θα του αρέσω ποτέ, ό,τι και να κάνω. Γιατί είμαι πολύ αστεία, το καταλάβω. Αυτό όμως του τσαλακώματος είναι πάρα πολύ ωραίο που είπες. Ναι. Γιατί νομίζω ότι
ίσως όπως λες στις γυναίκες περισσότερο από τους άνδρες, αλλά τέλος πάντων θεωρώ ότι είναι πολύ σε πολλούς. Το συναντάς πολύ σε πολλούς. Μια μεγάλη δυσκολία. Ναι, στην Ελλάδα είναι τεράστιο θέμα, γιατί έξω δεν είναι τόσο. Εδώ είναι πάρα πολύ θεμένη. Το θέμα της αλακώματος κάπου έχει να κάνει με τη σοβαροφάνεια και το να μπορείς να πάρεις τον εαυτό σου ελαφρά. Είναι τα πολλά βαρύς, είναι το... Κάπου εκεί μπερδεύεται λίγο. Πρέπει να μπορείς να αυτοσαρκάζεσαι. Και δυστυχώς δεν το έχουμε αυτό στην Ελλάδα σχεδόν καθόλου. Πάνω σε αυτό που λες, αν το προχωρήσει κανείς και σκεφτεί 2-3 παραδείγματα, πολλές φορές καθορίζουμε την ιδιότητα του άλλου από μία αλλαγή στη ζωή του, είτε είναι προσωπική, είτε είναι επαγγελματική, είτε είναι υγείας μία κατάσταση. Ναι, είναι αυτό το φοβερό που το ότι αρρώστησα είπε ότι θα κάνω παραστάσεις και ο κόσμος ήταν ναι. Και, ναι, η δουλειά μου είναι. Συνεχίζω να κάνω δουλειά μου. Ή ας πούμε, εσείς είναι φοβερό που σας έλεγα ότι θα κάνω διαλόγους, θα μιλάμε με την Άντε Μπουζούκου. Α, δεν είναι πια δημοσιογράφος. Τι είναι, έχει από το Sky, ναι. Άρα δεν είναι πια δημοσιογράφος. Ναι, είναι μπαλερίνα του Ιδρύματος. Θα χορέψουμε τη λίμνη του κύκλου. Εγώ και Μπουζούκου. Θα είναι πάρα πολύ καλό να έρθετε. Εγώ δεν μπορώ να προτίσω και ο Μπουζούκου δεν χορεύει. Καν τέλειο. Λέει αυτό ότι η ιδιότητά σου είναι κολλημένη όχι μόνο με το ότι κάνεις, αλλά με το χώρο και την κατάσταση. Με ένα στερεότυπο δηλαδή. Λέει, παντρεύτηκες. Α. Και θα συνεχίσεις να δουλεύεις. Όχι, θα τρώμε αέρα από εδώ και πέρα. Θα μας ταΐζει ο έρωτας. Είσαι άρρωστη, ναι, άρα δεν θα ξαναδουλέψεις ποτέ μου. Ποτέ μου δεν θα ξαναδουλέψω. Θα κάθομαι σκηνή και θα μου πετάνε χρήματα. Από Θα συναδέλφους, τραγουδάω μυρολόι. από συναδέλφους, ξέρω ότι οι συνάδελφοί σου, τουλάχιστον οι Έλληνες συναδελφοί σου, ήταν από την πρώτη στιγμή δίπλα σου και Ναι, υπήρχε μια συμπαράσταση η οποία έμοιαζε και αληθινή. Γιατί έχουμε δει και έχουμε δει, αλλά νομίζω ήταν αληθινή. Όχι, νομίζω και εγώ ότι ήταν αληθινή. Κοίτα, σε ένα τόσο μικρό κύκλο, αναγκαστικά, έχουμε και τις διαφορές μας και τους ανταγωνισμούς μας, αλλά ήταν όλες οι ηλικίες. Δηλαδή, εγώ συγκινήθηκα πάρα πολύ και αυτό που κάνανε τον Ιούνιο στο Πειραιά, στο Βεάκιο, ήταν overwhelming, αγγλικός ή εξωτερικό. Πώς λέμε στα ελληνικά, ήταν έξω κάτι. Έξω πράγματα, ήταν πάνω από το, δηλαδή, ο κόσμος και η κομική και όλα ένιωσα τέτοια αγάπη που έμεινα αυτό που λέμε, έμεινα μαλάκας και λογικά δεν το πιστεύω, δηλαδή αν μπορούσα θα τους πήδαγα όλους. Χρυσά. Δεν είχα χρόνο. Είναι η Χρυσά. Και είμαι και σε δύσκολη κατάσταση, οπότε δεν είναι. Το γέλιο που ακούγεται περισσότερο παραμένει της Χρύσας. Ναι, ναι. Τον γνωρίζω και Γιατί από ξέρετε εκεί. τι το εννοώ γι' αυτό. Καταλαβαίνεις το αληθινό γέλιο ή μάλλον παραδέχεσαι ότι υπάρχουν πολλά είδη γέλιου. Δηλαδή, βέβαια. αυτό που λέμε και εμείς στην καθημερινότητά μας. Αυτός γελάει με την καρδιά του. Ο άλλος όμως είναι ένα φίδι ή Ναι, γελάει ναι, για να ναι. δουν οι άλλοι ότι μου γελάει, για Αυτό, παράδειγμα. ναι, ναι. Το καταλαβαίνεις, αυτό το διακρίνεις. Όταν θα πάνε στη σκηνή και ακούς γέλιο από πολύ κόσμο, δεν μπορείς να το διακρίνεις. Στη συζήτηση κάνει μπαμ με τη μία.
ιδίως νομίζω σε κωμικούς. Καταλαβαίνεις όταν μιλάω με κάποιον και κάνω αυτό. Πώς τα λες, ρε Κατερίνα. Και αυτός με μισεί. Θέλω πριν προχωρήσουμε τη συζήτησή μας να ακούσουμε ερωτήσεις από εσάς, από όσους είστε εδώ μαζί μας και θέλετε ενδεχομένως κάποια να ρωτήσει κάτι την Κατερίνα. Αν θέλει κάποιος να σηκώσει το χέρι του για να σας φέρουμε ένα μικρόφωνο. Κανένας? Αγγλία. Και μία κυρία παράλληλα μαζί με την Αγγλία. Αυτό ερώτηση ή τοποθέτηση. Δεν ξέρω. Εγώ είμαι Αγγλία. Τους υποστηρίζω στο Brexit. Αγγλία πήγα το καλοκαίρι και μόλις μπορέσω θα ξαναπάω για παραστάσεις. Αλλά πρέπει πρώτα να κάνω εδώ, να τσεκάρω τις δυνάμεις μου και μετά. Αλλά είναι στα επόμενα σχέδιά μου. Ποιο? Περιμένει η κυρία εκεί να ακούσουμε την ερώτησή της και μέχρι να σας φέρουμε το μικρόφωνο, για να σας ακούσουμε. Ξέρετε καθόλου πότε... Αργά και καθαρά. Ξέρετε καθόλου πότε και πού θα κάνετε παραστάσεις? Ιανουάριο, 20 Ιανουαρίου αρχίζω, αλλά επειδή δεν έχω υπογράψει ακόμα συμβόλαιο, δεν μπορώ να πω, αλλά μπορεί να είναι. Ξέρετε που παίζει το ημέξι της Σμύρνης? Στο μικρότερο. Εκεί μπορεί να είμαι από 20 Ιανουαρίου και λέγεται, όπως έλεγα, staying alive, σχεδόν πέθανα. Με κάνει και έλαβε κάθε φορά που το λέω γι' αυτό. Ακούς μουσική? Θα είναι προσβάσιμος ο χώρος? Ναι, Γιατί είχαμε πάντα πρόβλημα. Ο Μιχάλης μου είναι σαν Μαξίδιο και είχαμε πάντα πρόβλημα να σε δούμε. Γιατί στο χώρο που ήσουν δεν ήταν προσβάσιμο. να σου πω, νομίζω άμα δεν ήταν προσβάσιμος χώρος, εγώ πώς θα πήγαινα. Όχι, αλλά μου γίνανε διάφορες προτάσεις από πολλούς χώρους και ο λόγος που είπα όχι ήταν επειδή δεν ήταν προσβάσιμοι. Το μέρος που σκέφτομαι να πάω έχει ασανσέρ, το οποίο με το που φτάνει ανοίγει δίπλα στην τουαλέτα μας. Αμέα φοράει. Και έχει ειδικό χώρο για άτομα με καρότσι, οπότε και θα το διαμορφώσουμε λίγο πιάντα. Γιατί είναι. Εγώ σκεφτόμουν απλώς να σπρώξω σκάλες, να κουτρουβαλήσουμε. Έχουμε τεράστιο πρόβλημα με πρόσβαση. Και τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να παίζει και θέμα πια, ειδησιογραφικά εννοώ, αποτελεί πρώτο θέμα. Το ότι αρχίσουν κάποιοι χώροι και φτιάχνουν χώρους αντίστοιχους. Ναι. Εγώ τρελάθηκα στο προηγούμενο θέατρο. Όχι μόνο δεν είχε πρόσβαση. Δεν είχα τουαλέτα εγώ. Έπρεπε να κατεβαίνω κάτω, να μπαίνω στο τουαλέτα του κοινού, στο ισόγειο, στο πρώτο όροφο, και να κατέβω κάτω έπρεπε να πηγαίνω μέσα από το κοινό. Οπότε, από το μπαλκόνι όλα, όχι. Οπότε όχι, ήταν θέμα αυτό. Γενικά, πολλά θέατρα, ιδίως μικρά, είναι παλιές μονοκατοικίες ή παλιά κτίρια που δεν τους δίνεται άδεια. Προσπαθούν ήδη, θέλουν και οι άδειες κολλάνε.
Το κτίριο δεν τσικώνει. Όπως όλα στην Ελλάδα, όλα είναι λίγο κουπί. Θα δεν φτιάξουμε ένα. Άρχισα από τα ΜΕΑ. Ναι. Ενθουσιασμός εγώ, ναι. Πόσο σε έχει βοηθήσει, αν σε έχει βοηθήσει η μουσική? Έχουμε ένα ερώτημα, αν ακούς μουσική και αν σε έχει βοηθήσει τα τελευταία 2 χρόνια, το τελευταίο 1,5 χρόνο δηλαδή. Πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ να χορεύω και ακόμα και τώρα χορεύω καλύτερα από ό,τι περπατάω. Είναι να το έχεις μέσα σου. Ο ρυθμός. Και ακόμα και στο νοσοκομείο μου βάζει τα αγαπημένα τραγουδία και δεν μπορούσα να κουνηθώ, αλλά μπορούσα και να... Ζω τελείως. Ποιο είναι? Λατρεύω Bon Jovi, Live on a Prayer. Και είναι αυτό, we're halfway there, ναι ρε φίλε. 80s, πάρα πολλά τον Ιτ λατρεύω. Αυτή τη στιγμή έχω κολλήσει με τον Gloria. Το θυμάσαι? Gloria, Gloria. Ναι. Έχουμε ερώτηση. Συγγνώμη, κοιτάζει ένα και το υπερπέραν παράλληλα. Έχω κι άλλα τραγούδια. Πες μας μέχρι να ακούσουμε την ερώτηση, αν έχει πάει το μικρόφωνο. Ναι, δυστυχώς, παιδιά. Τα 2 τελευταία τραγούδια μου κολλήσανε. Μ' αρέσει να τραγουδάω στον δρόμο, λες και είμαι εθισμένη. Γιατί περπατάω, όπως σας είπα, λες και με ντύρλα. Και μου καρδεύουν νοσοκομά και... Ουαέτο! Πέθη! Αλλά δυστυχώς, ο τραγουδιστής αυτού του τραγουδιού περνάει δύσκολες ώρες. Και το άλλο παρίσπον, σώμα μου φτιαγμένο από πυλό. Πάλι ο ίδιος. Τον κατέστρεψες, Κατερίνα. Θα το γυρίσω στο ρουβά. Αίμα, δάκρυα και υδρότα. Με χαρακτηρίζει. Πόσες νοσηλεύτριες έχεις αλλάξει? Πώς? Νοσηλεύτριες έχεις αλλάξει, Δεν έχω νοσοκόμες. αλλάξει πια κιλό. Μα μένουνε. Έχω μείνει μπισίδες από την πρώτη μέρα και οι 2 δεν με έχουν σκοτώσει ακόμα. Η μία αναγκαστικά επειδή θα κάνουν παραστάσεις, κάνουν βράδια. Οπότε έρχεται μαζί μου η βραδινή, η φωτεινή, η γνωστή κιόλας. Και μια και είναι μαζί μου, τη βγάζω και στη σκηνή. Τώρα. Θες να τη βγάλουμε τώρα? Εδώ είναι. Δεν το ξέρω ότι είναι εδώ. Άμα θες τη βγάλουμε, βρίζει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Την ατάκα την έχει έτοιμη και θα τη βγάλω στο κουρμπέτι. Τελείωσε. Στην παράσταση βγαίνει και με βρίζει. Είναι... Θέλετε να τη δείτε? Ναι. Φωτεινέ! Εδώ είναι. Τι κρίμα, δεν έχεις μικρόφωνο. Είναι τόσο κρίμα που δεν έχεις μικρόφωνο. Καθίστε εδώ, κυρία Φωτεινή, καθίστε. Όχι, καθίστε. Κυρία Φωτεινή, καθίστε. Καθίστε. Τη γυναίκα είναι τροπαλή, ρε Κατερίνα. Κυρία Φωτεινή, ελάτε εδώ. Μαζί. Φωτεινή, έλα εδώ τώρα. Ωραία, εδώ, μαζί. Εδώ θα σας κρατώ το μικρόφωνο. Ωραία. Μάλλον δεν μιλάει. Όχι. Γι' αυτό ήθελα να σας βοηθήσω. Εδώ, για μιλήστε μας. Ναι, 1-2. Ναι. Επειδή δεν έχω συνηθίσει με τέτοια μαρκούτσα εγώ. Ακούγεται. Δεν μπορώ να το χειριστώ κατάλληλα. Έλα εδώ για να βλέπεις όλο τον κόσμο. Κρατινάρα, έλα εδώ. Και από εδώ. Λοιπόν, εγώ έχω συνηθίσει να πιάνω πάπιες, ορούς, σύριγγες και καθώς και μερικούς κόλλους σαν της Κατερίνας.
Ήταν αξιολάτρευτος. Περίμενε. Αυτό θα το πούνε Είσαι και άλλοι χειροκροτή. νοσηλευτές. Λοιπόν, το παιδί αυτό πέρασε πάρα πολύ. Η θετική του ενέργεια, η αγάπη για τη δουλειά του, που θέλει να φτάσει εκεί που δεν μπορεί να φανταστεί ο νους κανενός. Λοιπόν, είχα την τύχη και την τιμή να είμαι δίπλα στην Κατερίνα εδώ και 16 μήνες σερί. Μόνο με 8 μέρες να πάω λίγες διακοπές. Καταλαβαίνετε. Πες τι ωραία που έχει περάσει 16 μήνες. Λοιπόν, λέει πάρα πολλά. Θα σας πω κι εγώ όμως ότι μας πηδάει από το πρωί μέχρι το βράδυ, Κατερίνα. Μας πηδάει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Με κοιτάς εμένα. Συγχύστηκε. Παιδιάκι μου, τι έπαθες. Άστα σάπια. Αγαπάμε Κατερίνα Βρανά. Παρακαλώ τα χειροκροτήματά σας. Κατερίνα, το έσωσε στο τέλος. Το έσωσε η κυρία Φωτεινή στο τέλος. Σχεδόν, Όλα ναι. καμέλι γάλα θα γυρίσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Φωτεινή. Να είστε καλά. Έχουμε ερωτήσεις. Σας ακούμε. Είναι γενικά το stand-up comedy δύσκολο? Ναι, είναι παλούκι. Όχι σοβαρά. Τρως απόρριψη στα μούτρα στην αρχή κάθε μέρα. Δηλαδή, εσύ νομίζω ότι είσαι φοβερά αστείος. Βγαίνεις στη σκηνή και λες και το κοινό σε κοιτάει με βαστιλίτονα. Και κάτι μέσα σου πεθαίνει. Αλλά με επιμείνεις, γίνεσαι καλύτερος και μαθαίνεις πώς να το χειρίζεσαι και είναι από τα καλύτερα επαγγέλματα στον κόσμο, για μένα. Αλλά είναι μπαλούκι. Είναι μπαλούκι, θέλει γερό στο μάχη και να μην παίρνεις τον εαυτό σου πολύ σοβαρά. Αλλά αυτό μπορούμε να το κάνουμε και οι υπόλοιποι. Και ας μην έχουμε το ταλέντο. Καλό είναι νομίζω όλοι μας να πάρουμε λιγότερο σοβαρά τον εαυτό μας. Ναι. Έχουμε και άλλη ερώτηση από εδώ. Ναι. Ακούγεται. Ναι, σας ακούμε. Ακούγεται. Κατερίνα, ναι, καλά κοιτάς. Κάτσε Καλά. να μοιραστούμε την κοινή μας αναπηρία. Πού Εκεί είσαι? είναι. Εδώ πέρα. Εδώ. Πίσω από Μια την στην κολόνα. κολόνα. Ναι. Τώρα και εγώ, Μπορείτε να σηκωθείτε όρθιος. ναι, ναι. Ευχαριστούμε. Τώρα κι εγώ ένα κόκκινο σε βλέπω. Δεν βλέπω τίποτα έτσι. Τέλεια. Έχω βγάλει τα γυαλιά. Απλά ήθελα να σου πω ότι είσαι η πιο σεξι γκόμενα που υπάρχει σε καροτάκι. Ναι, ρε φίλε, ναι! Και δεν με βλέπει. Φαντάσου να με βλέπει κιόλας. Σ' αγαπώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είσαι ο καλύτερος. Η μαμά μου είναι εκεί, δώσε το νούμερό σου. Είστε Φωτεινή. Έχουμε κάποιο άλλο ερώτημα. Εδώ έχουμε μία κυρία. Και από εδώ. Ανοιχτό πρέπει να είναι. Υπάρχουν μέρες ή στιγμές που δεν είσαι έτσι. Ναι. Όταν δεν είμαι έτσι, έχω τρελά νεύρα. Και φωνάζω. Δεν κλαις. Θες να ρωτήσεις Φωτεινή, γιατί θα πετάγεται συνέχεια. Κλαίω
Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το κλάμα. Σοβαρά, είναι φοβερή αποφόρτιση. Και όταν δεν μπορώ να κλάψω, εκνευρίζομαι πάρα πολύ. Το να κλαίω δεν είναι κακό. Εμένα μου αρέσει να βαράω κάτι κλάματα και μετά... Τα νεύρα μου δεν ξέρω τι να τα κάνω. Γιατί έχω πολλά νευρά όταν δεν... Ας πούμε, δεν βλέπω αρκετά καλά για να φάω. Και μου αρέσει το φαΐ. Και στο πιάτο δεν βλέπω καθαρά τι τσιμπάω. Δεν φαντάζεσαι πόσο εκνευριστικό είναι. Οπότε θέλω να τρώω τοστάκια, πίτσες, σουβλάκια, γιατί τα τρώω με το χέρι. Για κανένα άλλο λόγο. Αλλά όταν πρέπει να φάω μαχαιροπύρνου, δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Και είναι φορές που έχω πετάξει και φτεδάκι στον τοίχο από τα νεύρα μου. Στον τοίχο. Όχι στη μάνα μου, στον τοίχο. Αλλά ναι, είναι φορές που δεν είμαι έτσι. Αλλά πάει αρκετά γρήγορα πάλι στο έτσι. Γιατί αυτό με σώζει, καταλαβαίνεις. Τραγουδάς φωτιά με φωτιά και μας το κρύβεις. Μου είπες πριν όλα τα... Ναι, το φωτιά με φωτιά. Δεν μπορώ να τραγουδήσω λόγω ομιλίας. Κάνω κοκοράκι. Θάλασσα η αγάπη, καράβι το κρεβάτι, του ήρθε η ώρα, τώρα. Γενικά δεν θα πάω στην υγεία μας όποτε. Μιας και μπαίνουμε σε εορταστική περίοδο. Ναι. Έχουμε πολλά κοινά. Μας αρέσουν πολύ τα χριστουγεννιάτικα. Γι' αυτό κι άλλωστε έχει τόσο πολλά εδώ πέρα, παρά τα φωτάκια. Κάνεις αυτόν τον καθιερωμένο, τέλος πάντων, απολογισμό, λίγο ψυχαναγκαστικό κιόλας, θα έλεγα, που οι περισσότεροι μπαίνουν ή μπαίνουμε στη διαδικασία να κάνουμε, επειδή φεύγει η χρονιά. Στο καινούριο που έρχεται και γύρω στις 5 Ιανουαρίου το έχουμε ξεχάσει. Έκανα μεγάλο απολογισμό όταν σχεδόν πέθανα και από τότε δεν έχει ξαναχρειαστεί. Ήταν πολύ μεγάλο απολογισμό. Και τον έκανα ήθελα, δεν ήθελα. Δηλαδή το μυαλό μου από μόνο του άρχισε τακτοποίηση και ξεσκαρδάρισμα. Πέταξε πράγμα, φαντάζομαι. Ναι. Ήτανε μερικά πράγματα τα αφήνεις. Μικροπράγματα σε ενοχλούν, ξέρω, χρόνια μετά λες «Χαμού το γιατί δεν γύρισα να πω όχι κύριε, δεν θα μιλάτε με έτσι». Το άφησα να πάει αυτό. Δεν πειράζει, μίλησε έτσι. Κάτι μικρό, σκατούλικα. Φύγανε πιο μεγάλα. Προσπαθώ να με ενοχλούν και... Ναι. Από εδώ και πέρα έχω προσχεθεί στον εαυτό μου ότι δεν θα ξαναφήσω τον εαυτό μου να γίνει τόσο χάλια. Γιατί αρρώστησα από δικό μου άγχος και δικιά μου. Άφησα τον εαυτό μου να ρωτήσει. Έτρεχα τόσο πολύ για την καριέρα μου και είχα τόσο άγχος και είχα πει στον εαυτό μου ότι αυτό που λέγουμε ότι οι κοπές και η ξεκούραση είναι πολύ τέλεια, που δεν παίρνει να το κάνω τώρα, γιατί δεν έχω αρκετά χρήματα, δεν έχω εδραιωθεί αρκετά, πρέπει να τρέξω κι άλλο, πρέπει να κάνω κι άλλα. Και ήξερα ότι δεν είμαι καλά και πείζω τον εαυτό μου, σε σημείο που έγινε τι έγινε. Εγώ περίμενα ότι ξέρετε, θα πάθω και με υπερκόπωση θα πάθω σιγά. Και έχω προσχεθεί σε αυτόν να μην με ξαναπιέσω και να προσπαθήσω να μειώσω όσο γίνεται
τα σκατά στα οποία έχω έλεγχο. Δηλαδή, ξέρετε τι εννοώ. Άρα αποδέχεσαι, συγγνώμη που σε διακόπτω, αποδέχεσαι και λίγο περισσότερο και σε σχέση με αυτό που έλεγες πριν και νωρίτερα όμως, αποδέχεσαι λίγο περισσότερο τους ανθρώπους, έγινες πιο ανοιχτή στους ανθρώπους, δείχνεις μεγαλύτερη κατανόηση σε αυτό που είναι. Να δείξω μεγαλύτερη κατανόηση, αλλά δεν είμαι πιο ανεκτική. Απλώς τώρα, αν κάτι δεν μου πάει, το αφήνω. Προσπαθώ μάλλον να το αφήσω. Δεν παλεύω να το αλλάξω, να βρω άσο ρε παιδάκι μου, δεν πειράζει. Λες πιο εύκολα δεν πειράζει. Ναι. Σε πειράζει όμως μέσα σου. Όχι, όταν λέω δεν πειράζει, το λέω για το νο. Απλώς το λέω πιο συχνά, αλλά υπάρχουν ακόμα πράγματα που με πειράζουν. Δεν... Οι αράχνες. Καλά κατοικεύω. Και το ναι, μπορώ να βρίσκω το στόμα μου όταν τρώω. Πολύ εκνευριστικό αυτό. Δεν είναι αστείο, είναι εκνευριστικό. Πεινάω πάρα πολύ. Ναι, είναι κάτι μικρό πράγματα που με πειράζουν. Απλώς, ό,τι έχει να κάνει με άλλο κόσμο, προσπαθώ να είμαι και πιο ανοιχτική και να μην παρασύρομαι από την ενέργεια άλλων ανθρώπων. Δηλαδή, ο καθένας ζει τη ζωή του με δικούς του ρυθμούς και υπό τις δικές του συνθήκες. Δεν είναι ανάγκη ούτε να σου μιμηθείς, ούτε να σου βρεις. Άμα σε βολεύει κάτι και σου ταιριάζει κάτω, αλλά άμα πιέζεις τον εαυτό σου πάρα πολύ, πραγματικά κινδυνεύει η υγεία σου. Δηλαδή, το άγχος είναι τεράστια μαλακία. Και νομίζω μετά την κρίση όλοι το έχουν καταλάβει αυτό. Δηλαδή, ως χώρα είμαστε φούλα αγχωμένοι και τα νοσοκομεία είναι γεμάτα. Μ' ακούτε? Άντε. Χαλάρωση. Ζεν. Που δεν το πετύχουν ποτέ. Αλλά πήγαινε σε μια ταβέρνα και ξέχασε λίγα. Αυτά, συγγνώμη τώρα, αυτά τα έχεις μάθει από την ελληνική ταβέρνα ή από τη γιόγκα που μας είπες στην αρχή? Δεν κάνω γιόγκα. Έκανες όμως, μας είπες, όταν ήσουν στο κόμμα. Στο κόμμα ήμουν πάρα πολύ καλή στο γιόγκα. Και μερικές στάσεις ήταν πολύ επίφωνες. Τα έμαθα μετά τα αρρώστια. Δηλαδή, με αυτά παλεύω ακόμα. Στην προσπάθεια μου, δεν σου λέω. Ακόμα αγχώνομαι, ακόμα τσαντίζομαι, ακόμα όλα, αλλά προσέχω περισσότερο και να μην κάνω μαλακίες στον εαυτό μου. Να με πιέσω παραπάνω από ό,τι μπορώ και από ό,τι αντέχει ο οργανισμός μου. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ Και εγώ ευχαριστώ, για αυτή τη ήταν συζήτηση. τέλεια. Ήταν πολύ μεγάλη χαρά και τιμή για όλη αυτή την προσπάθεια των διαλόγων, το να είσαι κοντά μας. Ήταν προσωπική τιμή για μένα. Εμένα τεράστια χαρά. Και χαρά μου πολύ μεγάλη το γεγονός ότι ανταποκρίθηκες στο κάλεσμα και ήσουν εδώ να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, αλλά και όλα όσα έχουμε μοιραστεί μαζί. Σε ευχαριστώ πολύ λοιπόν και εκ μέρους των διαλόγων, αλλά και προσωπικά. Μου έχεις δώσει δύναμη, νομίζω ότι κι άλλοι έχουν πάρει δύναμη και σίγουρα... Μια κουβέρτα, σου έδωσε μου έκανε δώρο χριστουγεννιάτικη κουβέρτα, οπότε ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και να ζεστούλα. Και πολύ, είναι πολύ ζεστούλα. Εγώ ήθελα να τη φορέσω σαν φόρεμα σήμερα. Για σήμερα, ναι. Αλλά είπα να μην το ξεφτυλίσω τελείως. Κοίτα, επειδή ξέρω ότι θα έρθει στους διαλόγους μας τον Ιανουάριο, που έχουμε, γιατί εμείς θα κάνουμε πρωτοχρονιά τώρα, που θα κάνουν όλοι, αλλά θα κάνουμε και άλλη πρωτοχρονιά τον Ιανουάριο, που εσύ θα ετοιμάζεσαι για την παράσταση. Θα κάνουμε την Κινέζικη πρωτοχρονιά. Με τους δράκους δεν έχεις πρόβλημα. Εγώ ήθελα δράκους, δεν μου παίρνανε. Τους ζήτησες εκ των υστέρων τους δράκους. Τους είχαμε κλείσει για την Κινέζικη πρωτοχρονιά. Δράκους, φανάρια, ιστορίες, δεν τα λες όλα. ναι.
Εγώ στο Βουντρούμιν του Οδείου. Δεν πειράζει, μου λέει, θα σου βάλουμε φωτάκια. Τι ωραία. 30 Ιανουαρίου. Θα σε περιμένω να είσαι ναι, εκεί. Ναι, άνετα. 30... Και θα είμαστε στο Κέντρο Πολιτισμού επίσης. Α, αλήθεια. Σ' αγαπώ. Τους Κινέζους ξέρεις που να σου πάτε στο Τζάμπο. Θα σου άρεσε πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ από την καρδιά μου και σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Ευχαριστούμε πολύ.